Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι. Μετά από αρκετό καιρό επικοινωνούμε. Και επικοινωνούμε μέσα από τη συχνότητα του Εστία TV, αυτούς τους δύσκολους καιρούς πραγματικά, τόσο για την πατρίδα μας, αλλά και για την ανθρωπότητα, με ένα μέλλον που σίγουρα δεν μπορούμε να πούμε ότι φαίνεται να είναι ευνοϊκό. Φαίνεται δυσίωνο. Όμως, εάν θα μέναμε στο δυσίωνο ή σε αυτό που προορίζουν ως μέλλον του πλανήτη και της πατρίδας μας βεβαίως σαν υποσύνολο, τότε απογοητευμένοι θα πρέπει να έχουμε καταθέσει εντελώς τα όπλα και να πούμε, και ίσως είναι αυτό το οποίο θέλουν, γι' αυτό προσπαθούν να μειώσουν τις αντιστάσεις του κόσμου με διάφορους τρόπους και με διάφορα πειράματα, και τότε σε αυτή την περίπτωση θα λέγαμε δεν υπάρχει καμία σωτηρία, δεν υπάρχει κανένα μέλλον. Προσέξτε, δεν θα πω δεν υπάρχει καμία ελπίδα, γιατί η ελπίδα πολλές φορές καταντάει ουτοπία και ισοπεδώνει τις όποιες διεκδικήσεις έχουμε για ένα καλύτερο μέλλον. Σίγουρα λοιπόν υπάρχει λύση. Σίγουρα υπάρχουν λύσεις και γι' αυτό το λόγο και δεν καταθέτουμε τα όπλα σε καμία περίπτωση. Επέλεξα λοιπόν σήμερα να σας διαβάσω, να σας μεταφέρω ένα κείμενο που είχα γράψει στο πρώτο τεύχος του ΙΧΟΡ. Είναι αυτό εδώ, το νούμερο 1, το πρώτο τεύχος του ΙΧΟΡ, είναι Σεπτέμβριος του 2000, όπου στη σελίδα 24, εδώ είναι τα περιεχόμενα, στη σελίδα 24 είχα γράψει ένα άρθρο τότε, και θα δείτε για ποιο λόγο σας το διαβάζω σήμερα. Είχα γράψει ένα άρθρο τότε με τίτλο «Παγκόσμιο ελληνικό πνευματικό έθνος». Γιατί ιδρύσαμε την Ελληνική Εστία, γιατί εκδίδουμε το ΙΧΟΡ. Και οι σκέψεις που έκανα τότε, 24 χρόνια πριν, θα δείτε ότι κατά έναν περίεργο τρόπο, απηχούν γεγονότα που βιώνουμε σήμερα. Και είναι σημαντικό να δούμε τι διαπιστώσεις είχα κάνει τότε και πώς αυτές οι διαπιστώσεις προβάλλονται στο σήμερα και θα πω και στο αύριο. Και ακριβώς μέσα από αυτό το κείμενο φαίνονται και οι λύσεις τις οποίες πρέπει να επιδιώξουμε. Ξαναλέω, το κείμενο είναι του Σεπτεμβρίου του 2000. Ακούστε. Ζούμε σε μια εποχή έντονων διαφοροποιήσεων σε σχέση με τα παραδοσιακά, πολιτισμικά, κοινωνικά, ηθικά και άλλα σχήματα του παρελθόντος. Θεσμοί ακλόνητοι επί αιώνες γνωρίζουν στις μέρες μας μια έντονη πίεση που ενδυναμούμενη τελικά θα επιφέρει με συγχωρείτε, ή την ολοκληρωτική τους κατάρρευση των θεσμών ή στην καλύτερη των περιπτώσεων την πλήρη αλωτρίωση των συστατικών τους γνωρισμάτων. Το άτομο, φαινομενικά πιο ελεύθερο σε σύγκριση με το παρελθόν και χαμένο μέσα σε μια πληθώρα από καταναλωτικά αγαθά που γεννούν έναν πρωτοφανή υπερκαταναλωτισμό,
καθημερινά βομβαρδίζεται από έναν καταιγισμό ειδήσεων σε ρυθμούς που ξεπερνούν τα όρια αφομοίωσης και κριτικής σκέψης του, με αποτέλεσμα να καταντά ένας παθητικός και μόνο δέχτης πυθύνει όργανο της όποιας εξουσίας τελικά διαχειρίζεται τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Επαναλαμβάνω, είναι Σεπτέμβριος του 2000 που γράφεται το συγκεκριμένο κείμενο. Οι διαφημίσεις και οι επιβαλλόμενες κοινωνικές συμπεριφορές μας οδηγούν σε προκαθορισμένες επιλογές, τρόπους ζωής και φαινομενικά ελεύθερες αποφάσεις. Ταυτόχρονα, οι ρυθμοί σε όλους τους τομείς της καθημερινότητας έχουν αποκτήσει μια διαρκώς αυξανόμενη ταχύτητα, γίνονται ρυθμοί ασυμβίβαστοι και πιο ψηλοί από τα όρια ψυχικής ισορροπίας του ανθρώπου. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, σε όλο τον κόσμο εμφανίζονται κινήσεις που σκοπό έχουν την αποκατάσταση αυτής της ψυχικής ισορροπίας μέσα από την επιστροφή κυρίως στις παραδοσιακές αξίες και τα ήθη άλλων καιρών. Και εδώ δυστυχώς χάνεται το παιχνίδι, χωρίς να αμφισβητεί κάποιος τα αγαθά κίνητρα των περισσότερων τέτοιων κινήσεων. Δεν είναι η τεχνολογία και η πρόοδος, οι δυνάμεις εκείνες που οδήγησαν τον άνθρωπο στα σημερινά αδιέξοδα, αλλά εκείνοι από τους ανθρώπους που χρησιμοποίησαν την τεχνολογία και τις επιστήμες για δικό τους αποκλειστικό όφελος ή για περιορισμένου φάσματος κύκλους όπου κάποιοι απελάμβαναν τα κάθε είδους αγαθά γιατί μπορούσαν να το κάνουν, ενώ το ευρύ σύνολο των ανθρώπων ήταν και είναι καταδικασμένο από μακριά να κοιτάει όπως τα παιδιά τα γλυκά έξω από τις βιτρίνες. Έτσι οι επιστήμες και η τεχνολογία στις περισσότερες των περιπτώσεων έμπαιναν μέσα στις βιτρίνες, όπου λίγοι είχαν την πρόσβαση και οι πολλοί έμεναν έξω να θαυμάζουν χωρίς όμως να μπορούν να αποκτήσουν. Αποκομμένοι λοιπόν από την γνώση, τις επιστήμες και την τεχνολογία, δεν θα πρέπει να τις μισήσουμε και να τις αρνηθούμε. Επειδή δεν έχουμε πρόσβαση πολλές φορές σε αυτές ή επειδή δεν μας αρέσει η μορφή τους, αλλά θα πρέπει να επιδιώξουμε να αλλάξουμε τα σημερινά δεδομένα και να τα προσαρμόσουμε στα ανθρωπιστικά ιδεώδη και αξίες. Να ζήσουμε επιτέλους ως πραγματικά ελεύθεροι άνθρωποι. Σεπτέμβριος του 2000. Και οι διάφοροι κύκλοι που ανθίστανται στη σημερινή πραγματικότητα του ακράτου υλισμού δεν έχουν συνειδητοποιήσει δυστυχώς στην ολότητα το μέγεθος του προβλήματος και γι' αυτό τους διαφεύγει και η λύση. Και η λύση δεν είναι σίγουρα η δημιουργία κύκλων απομόνωσης από το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο, που σε μια έξαρση εγωισμού και αυτοικανοποίησης ο ένας με τον άλλον μέσα σε αυτό το κύκλο πάντα θα αλληλοσυγχαίρονται. Η λύση είναι μέσα από το σήμερα, μέσα από την εξέλιξη, την πρόοδο και τις επιστήμες να ξεπηδήσουν ζωντανοί ενεργητικοί άνθρωποι, πολίτες με όλη τη σημασία της λέξεως, που θα αμφισβητήσουν το μέλλον που κάποιοι θέλουν να γράψουν για μας και τα παιδιά μας. Το Σεπτέμβριο του 2000, 23 χρόνια πριν, το φώναζα ότι το μέλλον που έρχεται είναι ζωφερό. 23 χρόνια πριν. Και γι' αυτό εκδώσαμε το ηχόρ. Και γι' αυτό κάναμε και κάνουμε αυτό τον αγώνα. Γιατί έβλεπα που πάει το πράγμα. 23 ολόκληρα χρόνια πριν. Και θα πρέπει να ξεκινήσουμε από το σήμερα, το τώρα. Και να συνειδητοποιήσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα ότι αυτό δεν είναι ένα τοπικό πρόβλημα. Δεν αφορά μία συγκεκριμένη χώρα, εθνότητα, κουλτούρα, αλλά στο πλαίσιο της έντονης παγκοσμιοποίησης που βιώνουμε όλοι μας, αποτελεί ένα παγκόσμιο θέμα, ένα οικουμενικό πρόβλημα. Και έτσι θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Είναι πρόβλημα του κάθε υγιώς
σκεπτόμενου ανθρώπου του πλανήτη, του πολίτη εκείνου που αναζητά πραγματική ποιότητα ζωής και ειλικρινείς ανθρώπινους κώδικες συμπεριφοράς. Μακριά λοιπόν από τα φολκλωρικά δρόμενα που εντείνουν απομονωτικές τάσεις και ενθαρρύνουν τους αρμαγεδόνες του ανθρωπισμού, αναζητώντας μια στέρεη, δοκιμασμένη βάση για να οικοδομήσουμε τη νέα αυτή κοινωνία των πολιτών, δεν θα μπορούσαμε παρά να σταματήσουμε στη γενεσιουργό μήτρα του ελεύθερου ανθρώπου, του υπεύθυνου πολίτη, στον ελληνικό πολιτισμό, στην ελληνική πόλη, στις ελληνικές αξίες. Όλα δημιουργήματα απλών ανθρώπων, αλλά ελεύθερων ανθρώπων. Και όταν λέμε Έλληνας άνθρωπος, δεν εννοούμε τίποτα άλλο παρά τον σκεπτόμενο ερευνητή και αρνητή του κατεστημένου δόγματος, τον ελεύθερο άνθρωπο. Για όλα ζητά απαντήσεις και τίποτα, μα τίποτα δεν το δέχεται ως δεδομένο. Γιατί ελληνικό και δογματική σκέψη δεν συμπορεύονται. Στην Ελλάδα γεννήθηκε η ευγενής άμυλα και όχι ο στήρος ανταγωνισμός. Η καλλιέργεια και ανάπτυξη όλων των επιστημών, όχι μόνο για τους λίγους, αλλά για το σύνολο των ελευθέρων ανθρώπων. Μουσική, θέατρο, αθλητισμός, αρχιτεκτονική, μαθηματικά, ιατρική, φιλοσοφία και ατέλειωτες ακόμα κατακτήσεις των ελεύθερων ανθρώπων έγιναν στο εξής σημαίες για κάθε ανήσυχο και ερευνητικό πνεύμα σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ιφιλίου. Για κάθε άνθρωπο που αναζητά ανώτερα ιδανικά και αξίες, καλύτερη ποιότητα ζωής. Μήπως αυτό δεν είναι που ζητάμε και εμείς σήμερα? Καλύτερη ποιότητα ζωής. Ικανοποιήστε αυτό που έχουμε. Ικανοποιήστε από αυτόν τον τρόπο με τον οποίο ζούμε, από ένα διαρκό άγχος, από ένα διαρκές άγχος, από μια διαρκή πίεση, αποστέρηση των ελευθεριών μας καθημερινά σε όλα τα επίπεδα, που μάλιστα εμείς δίνουμε τη συγκατάθεσή μας για να μην υπάρχουν ελευθερίες μας, τις κόβουμε μόνοι μας και θεωρούμε ότι είναι δικές μας επιλογές. Μέσα λοιπόν από αυτό το μοντέλο, επιστρέφοντας στο κείμενο, καθημερινής ζωής, ο κόσμος κατακτούσε μέρα με τη μέρα τις ελληνικές αξίες, γιατί το δώρο του ελληνικού πολιτισμού είναι παγκόσμιο δώρο. Είναι για όλους τους ανθρώπους. Αυτά φώναζα τότε. Και όχι μόνο τότε, τότε γράφηκαν. Τα έλεγα και πολλά χρόνια πριν το 2000. Πάνω από δεκαετία. Και συγκρουόμουνα παντού όπου έβγαινα να μιλήσω. Μιλούσα για ελληνορωμαϊκό πολιτισμό και αξίες και με κοιτάγαν σαν εξωγήινο. Και η μεν και η δε. Λέει, τι είναι αυτός ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός? Ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός οδήγησε στην αναγέννηση. Οδήγησε στο διαφωτισμό. Οδήγησε στην πραγματική ελευθερία του ανθρώπου. Αυτό έκανε ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός, τον οποίον κάποιοι χλευάζεται. Πάση περιπτώσει, θα έχουμε χρόνο στη διάρκεια αυτής της επιστροφής που κάνουμε ουσιαστικά με το κανάλι μας, το Εστία TV, και επί την ευκαιρία εγγραφείτε συνδρομητές τώρα, χτυπήστε εγγραφή στο κανάλι, γιατί έρχονται πολλά ακόμα βίντεο και αυτά τα βίντεο πρέπει να διαδοθούν, γιατί θα βγουν πολλές αλήθειες από αυτό το κανάλι ακόμα. Πατήστε εγγραφή λοιπόν στο κάτω μέρος, στο κανάλι Εστία TV, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και ελάτε μαζί να συνεχίσουμε αυτό το μεγάλο έργο. 2000, ξαναλέω, Σεπτέμβριος το κείμενο. Οδηγώντας λοιπόν, ο κόσμος κατακτούσε μέρα με τη μέρα τις ελληνικές αξίες και τις έκανε βίωμα και συνήθεια, οδηγώντας τε σταδιακά στην σφαίρα του ενστίχτου. Δηλαδή, βίωναν οι γενιές τον ελληνικό τρόπο στη Συρία,
βίωναν ελληνικά. Στο Ισραήλ βίωναν ελληνικά, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Στην Αφρική βίωναν ελληνικά. Δημιουργείται δηλαδή ένας ελληνικός τρόπος, ο οποίος μέσα από την καθημερινότητα και το πέρασμα των γενεών πήγαινε στο ένστικτο, πήγαινε, για να το πούμε καλύτερα, στο γονίδιο, και από μη μηδιακή κατάσταση περνάγαμε σε γονιδιακή. Και έτσι προχωρούσε ο εξελληνισμός, εξανθρωπισμός των δούλων, που από δούλοι γίνονταν ελεύθεροι άνθρωποι, από βάρβαροι σκεπτόμενοι Έλληνες. Σε κάποιους όμως αυτές οι αξίες, αυτός ο εξανθρωπισμός της οικουμένης δεν ήταν αρεστός. Αυτοί οι ελεύθεροι άνθρωποι που σκέπτονταν και αμφισβητούσαν, δεν ήταν εύκολο τώρα πια να ελεγχθούν. Γιατί η εξουσία τι θέλει, που αποσκοπεί, για να καταλάβετε τώρα γιατί μιλάμε πολύ για ελληνικό, αλλά λίγοι δίνουμε την εξήγηση γιατί το ελληνικό. Οι ελεύθεροι άνθρωποι που σκέπτονταν και αμφισβητούσαν δεν ήταν εύκολο τώρα πια να ελεγχθούν. Αυτοί κάποιοι δεν θα μπορούσαν να ελεγχθούν την επανάσταση των Ελλήνων. Και έτσι φτάσαμε στα μαύρα χρόνια, όπου το σκοτάδι άρχισε να ξανακάνει απειλητική την παρουσία του. Στίφοι βαρβάρων και αξέστων που μισούσαν πρώτα απ' όλα τον ίδιο τον άνθρωπο και μετά όλα τα άλλα. Επιστήμες και τέχνες άρχισαν τους διωγμούς εναντίον αυτών που το μόνο τους έγκλημα ήταν ότι ήθελαν να είναι ελεύθεροι και περήφανοι άνθρωποι, εναντίον αυτών που περνούσαν τη ζωή τους φιλοσοφώντας, δημιουργώντας και ερευνώντας. Με λίγα λόγια, απέναντι σε όσους έταξαν σκοπό της ζωής τους, σαν από αιώνιο χρέος προς την ανθρωπότητα, τη βοήθεια στο συνάνθρωπο και ολόκληρο τον κόσμο. Και αυτό ακριβώς ήταν το έγκλημά τους. Τα θέατρα κλείνουν, οι φιλοσοφικές σχολές γκρεμίζονται, το ίδιο και οι αρχαίοι ναοί, τα γυμναστήρια, τα στάδια, και αυτά ακολουθούν την ίδια τύχη. Εκθεμελιώνεται οτιδήποτε θα θύμιζε κάθε τι το ελληνικό. Και το χειρότερο, άντρες, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι που έκαναν το έγκλημα να έχουν ελληνική παιδεία θανατώνονται ή εξορίζονται. Τα ξέρετε αυτά, τα γνωρίζετε. Γνωρίζετε ποια είναι η πραγματική ιστορία των Ελλήνων και ποια είναι η πραγματική ιστορία της ανθρωπότητος και πόσα χρόνια, πόσους αιώνες πήγε πίσω ο ανθρώπινος πολιτισμός. Και ήταν μόνο η αρχή δυστυχώς τότε, τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Ήταν τότε που από βία αίτια αρχίζει να πραγματοποιείται η μεγάλη διασπορά του ελληνικού έθνους. Τα εκατομμύρια των Ελλήνων, των ελληνικά σκεπτομένων, οδηγούνται αναγκαστικά σε άλλες πατρίδες, σε άλλους τόπους μακριά από την απειλή του διωγμού που είχε ξεσπάσει εκτός ρωμαϊκής επικράτειας στις περισσότερες των περιπτώσεων. Και εκεί στέριωσαν, έφτιαξαν νέα σπιτικά, οικογένειες, γέννη. Έζησαν ελεύθεροι, διατηρώντας από γενιά σε γενιά τις ίδιες εκείνες αξίες που η μνήμη τους ερχόταν από τα βάθη των αιώνων. Και μπορεί με το χρόνο σταδιακά να έσβησαν, να ξεχάστηκαν οι ρίζες τους, να ξέχασαν την ελληνική γλώσσα, οι περισσότεροι την ελληνική θρησκεία, την ανάμνηση του κρατεού ελληνικού έθνους, και να αφομοιώθηκαν στις καινούριες τους πατρίδες, τα καινούρια έθνη και κράτη που έκτοτε ανήκαν. Κράτησαν όμως ζωντανή την αίσθηση του μέτρου, του αγαθού, της άμυλας και όλες τις άλλες αξίες και συνήθειες που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του ελληνικού πολιτισμού. Έτσι, μέσα σε αυτούς τους κύκλους, έξω από τα όρια
της τότε Ρωμαϊκής επικράτειας, της μεταχριστιανικής Ρωμαϊκής επικράτειας, αλλά και μέσα σε αυτήν ως κρυπτοέλληνες συνέχιζαν να διαλείπτως από πατέρα σε γιο και εγγόνοι να περνούν το μήνυμα της αντίστασης στην υποδούλωση της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Και πέρασαν τα χρόνια. Οι διωγμοί ατώνησαν. Η κατάσταση παγιώθηκε, γιατί εθεωρήθη ότι ο ελληνισμός εξέπνευσε. Και όταν προσπαθούσε να επαναστατήσει τότε, συνειδητοποιώντας ότι ακόμα ζούσε, ξανάρχιζαν το κυνήγι των μαγισσών. Γιατί αυτές οι ελληνικές αξίες των ελευθέρων ανθρώπων έδωσαν τους μεγάλους αντιρρησίες, τις μεγάλες επαναστάσεις, τα αδέσμευτα επαναστατικά και ερευνητικά πνεύματα. Αυτές οι αξίες οθούσαν τους ανθρώπους να παλεύουν απέναντι στην κάθε είδους τυραννία και να μην υποτάσσονται, να μην γονατίζουν. Όπως και σήμερα συμβαίνει, που μας στέλνουν γονατισμένους, ταπεινωμένους, ηττημένους, δούλους στην εξουσία τους. Αυτές οι αξίες ανύψωσαν, οι ελληνικές αξίες, ναι, ανύψωσαν τη σκέψη πέρα από στερεότυπα. Οδήγησαν επιστήμονες να εμβαθύνουν. Ενέπνευσαν συγγραφείς, δραματουργούς, ποιητές να δώσουν εικόνες ανθρωπιάς και μεγαλείου. Είναι αυτό που έρχεται με την αναγέννηση, αυτό που έρχεται με το διαφωτισμό. Από πού εμπνέονται? Όταν λένε αναγέννηση, υπάρχει ένα αντικείμενο, κάτι αναγεννάται. Τι αναγεννάται? Ο ελληνικός πολιτισμός μέσω της συνέχειάς του ελληνορωμαϊκού, προχριστιανικού κυρίως, αυτός ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός αναγεννάται. Σας λένε αναγέννηση, μπροστά μας είναι όλα. Γιατί ονομάζεται αναγέννηση? Τι ξαναγεννάτε? Αναρωτηθήκατε ποτέ? Γιατί το κρύβουν έντεχνα. Αναβιώνει ένας κόσμος ελευθερίας, χαράς, δημιουργίας. Και βγαίνουμε από ένα μεσαίωνα κατήφιας, γιατί μεσαίωνα ζούμε τώρα, οι εποχές είναι το ίδιο. Φίλες μου και φίλοι μου, μην κοροϊδευόμαστε. Ζούμε σε ένα νέο τεχνολογικό μεσαίωνα, όπου η τεχνολογία στα χέρια απλίστων και επικινδύνων ανθρώπων δημιουργεί επικίνδυνες καταστάσεις που πρέπει να τις σταματήσουμε. Πρέπει να πάρουμε την τεχνολογία στα χέρια μας και να την εκμεταλλευτούμε. Ξαναλέω, το άρθρο είναι του 2000, Σεπτέμβριος του 2000, δεν κουράζομαι το λέω. Για να καταλάβετε από πότε υπάρχει ο σχεδιασμός και έχει γίνει κατανοητός, τουλάχιστον για να σας τον αναλύω έτσι. Και κοιτάτε πώς ερχόμαστε στο σήμερα. Και αυτών των αξιών τα παιδιά είμαστε εμείς σήμερα. Ευρισκόμενοι διασκορπισμένοι σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ιφιλίου. Μιλάμε διαφορετικές γλώσσες. Πιστεύουμε σε διαφορετικούς θεούς. Ανήκουμε σε άλλα έθνη, κράτη και φυλές. Αλλά μέσα μας κάτι μαγικό, σαν κάτι μαγικό να μας πρόχνει στη μελέτη του μεγαλύτερου πολιτισμού. Ναι, του μεγαλύτερου πολιτισμού. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, είναι ο μεγαλύτερος πολιτισμός σε όλη την ιστορία του ανθρωπίνου είδους. Υπάρχουν και άλλοι πολιτισμοί με πολλά καλά και πολλά αρνητικά, και ο δικός μας και αρνητικά. Αλλά για πολλούς λόγους αυτός είναι ο καλύτερος, ο ανώτερος, με την έννοια του ανθρώπου και μόνο με αυτήν. Αυτός ο πολιτισμός τον δούλο τον έκανε άνθρωπο. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, είναι η αλήθεια και χωνέψτε το. Όχι όμως να το χωνέψουμε, όχι όμως να το καταλάβουμε για να θεωρούμε τους άλλους κατώτερους. Προσέξτε το αυτό το λεπτό σημείο. Άλλωστε και ο τίτλος, γιατί είναι τίτλος στο Έλληνας όπως έχω ξαναπεί, το ότι γεννηθήκαμε στην Ελλάδα δεν λέει τίποτα. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, είναι πραγματικότητα. Και ο εφιάλτης Έλληνας ήταν. Και αυτή η πολιτική που έχουμε τώρα και τα σκουπίδια
Οι γλύφτες τους και οι σφουγγοκολάροι Έλληνες και Ελληνίδες είναι. Τους βλέπετε τώρα και κάθε εκλογική και κάθε καθημερινότητα που έχετε. Βλέπετε ποιοι είναι. Γι' αυτό μη μου πείτε. Έχουν αλλοιωθεί όλα. Πρέπει να τα ξαναφτιάξουμε. Θέλει δουλειά όμως. Με συγχωρείτε. Είμαστε έτοιμοι για δουλειά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και η δουλειά πρέπει να ξεκινήσει. Μην κοιτάτε γύρω-γύρω και αρχίζετε να κρίνετε. Όχι, από εμάς πρέπει να ξεκινήσει. Από τους ίδιους. Τι κάνουμε εμείς στην καθημερινότητά μας για να έχουμε την τιμή να ονομαζόμαστε Έλληνες? Πού το κερδίσαμε? Αλλιώς άμα είμαστε Έλληνες όπως όλοι αυτοί οι Έλληνες που λέγονται και Ελληνίδες σήμερα. Έλληνας είναι κάτι διαφορετικό. Είναι βαρύ το όνομα και είναι τίτλος και τον αποκτάμε με αγώνα και μόνο. Άρα λοιπόν, σαν κάτι μαγικό να μας πρόχνει στη μελέτη του μεγαλύτερου πολιτισμού που γεννήθηκε πάνω στον πλανήτη, του πολιτισμού των Ελλήνων. Κάτι μας καίει και ρηγούμε όταν αντικρίζουμε τα μνημεία που οι πρόγονοι έκτισαν. Εμείς οι Έλληνες του κόσμου, το ξανατονίζω, οι Έλληνες του κόσμου αποτελούμε το παγκόσμιο πνευματικό ελληνικό έθνος. Εάν θα γίνει αντιληπτή αυτή η βάση πάνω στην οποία οικοδομούμε, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι που μπορεί να αλλάξει πλήρως όλα τα δεδομένα. Εάν γίνει αντιληπτό, γιατί δεν είναι εύκολο, υπάρχει μια επιφάνεια, υπάρχει και ένα βάθος, υπάρχει μια στρατηγική. Υπάρχουν και άλλα μεγέθη. Εάν γίνει αντιληπτή όμως η βάση, παγκόσμιο ελληνικό πνευματικό έθνος, τότε ναι, αυτή είναι η ελπίδα. Εδώ θα χρησιμοποιήσω το ελπίδα ως κάτι το δεδομένο, κάτι που ήδη έχει υλοποιηθεί από τη στιγμή που νοήθηκε και κατανοήθηκε. Ίσως δεν είχαμε συνειδητοποιήσει το μέγεθος των δυνάμεών μας. Ίσως δεν μας άφησαν να γνωριστούμε και να ενώσουμε τις φωνές μας. Εμείς όμως νιώσαμε. Εάν λοιπόν και εσείς τώρα νιώθετε ότι κάτι μέσα σας ξύπνησε, διαβάζοντας, γράφω το 2000, σας λέω τώρα το 2023, ακούγοντας. Εάν λοιπόν και εσείς τώρα νιώθετε ότι κάτι μέσα σας ξύπνησε, ακούγοντας αυτές τις κουβέντες, ελάτε κοντά μας. Γιατί είναι γεγονός ότι ακόμα υπάρχουμε και καθημερινά όλο και περισσότεροι συντονιζόμαστε ανεξάρτητα από κράτος, φυλή, θρησκεία, γλώσσα, σε ένα παγκόσμιο ελληνικό πνευματικό έθνος, αντίβαρο στη νέα τάξη των πραγμάτων, σεβόμενοι ταυτόχρονα και τις όποιες ντόπιες κουλτούρες και πολιτισμούς που όχι μόνο δεν απορρίπτονται, αλλά ταυτόχρονα και θα αγωνιστούμε για να τις προβάλλουμε, όταν και εφόσον προβάλλονται μέσα από τα ανθρωπιστικά ιδεώδη. Ελάτε να δώσουμε την απάντηση στους αρνητές της ανθρώπινης ύπαρξης, αξιοπρέπειας και ελευθερίας. Ελάτε να σπάσουμε τα τεχνητά φράγματα που έκτισαν για να εμποδίσουν την ορμή μας. Ας ξεκινήσουμε την εποχή του ελληνικού οικουμενισμού, γιατί ο κόσμος τους δεν μας αξίζει. Χαίρετε.